κομμάτι θεωρίας για να εξηγήσουμε τι είναι αυτά που κάνουμε. Εντάξει. Μετά δείχνει τα σημεία, τις πιέσεις που κάνουμε στα διάφορα σημεία, τις τεχνικές και ξεκινάει κάπου στη μέση με όλη την τεχνική και μία κίνηση έχει και τη φωτογραφία της και δίπλα εξηγάμε πόση ώρα κρατάει, για ποιο λόγο, ποιο μεσημβρινό περνάει, ποια τεχνική είναι, αν είναι η κινέζικη, αν είναι η γιουρβέδα, αν είναι η τουίνα ή οτιδήποτε, τη ρεφλεξολογία ή άλλο. Και έτσι πάει μέχρι το τέλος όλο το σώμα μας, πάνω στο δικό μας το σώμα, όλη η τεχνική. Εντάξει, και φτάνει στο τέλος όπου δίνονται και χάρτες, και χάρτες με τους μεσημβρινούς. Εντάξει, όπου ξέρετε, εγώ τους έχω ζωγραφίσει αυτούς, είναι από τη σχολή μου, κατευθείαν. Ξέρετε πού είναι και ο κάθε μεσημβρινός, βέβαια οι χάρτες που είναι στο κομπιούτερ είναι πολύ πιο λεπτομερείς, αλλά και αυτοί καλοί είναι. Και μερικοί άλλοι χάρτες ρεφλεξιολογίας και τα λοιπά, και κάπου και κάποια trigger points. Δηλαδή είναι ένα ολοκληρωμένο βιβλίο, μπορείς να το δώσεις, για το πώς κάνουμε μας στον εαυτό μας. Λοιπόν, τώρα εμείς, επειδή αυτά θα τα πω εγώ στο σεμινάριο και θα σας δώσω και το βιβλίο στο σεμινάριο, εμείς τώρα θα κάνουμε για λίγο μια παρουσίαση, θα κάνουμε βιωματικά πώς κάνουμε το μασάζ στον εαυτό μας. Εντάξει, οπότε το μασάζ στον εαυτό μας ξεκινάει από την πύλη που συνδεόμαστε με το σύμπαν, η οποία βρίσκεται εδώ, λέγεται εδώ, αυτό το σημείο 20, είναι η κορυφή του κεφαλιού μας, την οποία ξεκινάμε από εδώ και αρχίζουμε με το δεξί στο χέρι, το αριστερό, το χέρι, και αρχίζουμε με πολύ έτσι, με δυνατή παλάμη να τρέφουμε δεξιόστροφα αυτή την πύλη για να αρχίσει να ανοίγει 20 φορές πάνω στο κεφάλι, κανονικά. Δεν είναι ανάγκη να βρούμε και το σημείο είναι ένα σημείο του βελονισμού, αλλά εμείς με όλη την παλάμη μπορούμε να αρχίσουμε περίπου 20 φορές να το μαλάσουμε, να αρχίσει να ζεσταίνεται και να αποσυμφορίζεται αυτό το σημείο. Οπότε κατευθείαν τι κάνουμε, ανοίγουμε την πύλη μας πολύ ωραία για να έχουμε την ένωση με το υπόλοιπο σύμπαν και να πάρουμε τις πληροφορίες από αυτό. Οπότε ξεκινάμε και κάνουμε 20 φορές αυτό. Εντάξει, εμείς τώρα δεν θα προλάβουμε εννοείται να κάνουμε όλη την τεχνική, θα την τρέξουμε λίγο, ας το κάνουμε 10, για να δούμε λίγο τα αποτελέσματα του τι κάναμε. Γιατί έχει πολύ σημασία να δούμε τι κάναμε μετά μόλις τελειώσουμε αυτή τη δουλειά. Εντάξει, ωραία. Και μετά, όπως εντάξει, έχουμε σταματήσει αυτό εδώ το σημείο, μετά αρχίζουμε λιγάκι και αρχίζουμε και δουλεύουμε με το πρόσωπό μας. Δεν θα βάλω την τεχνική κατά γράμμα, έτσι όπως λέγεται μέσα, εντάξει, γιατί μπορεί εγώ να πονάω εκείνη τη στιγμή το κεφάλι μου, οπότε θέλω να δουλέψω το κεφάλι μου, να μου φύγει ο πονοκέφαλος και την ημικρανία. Ή κάποια άλλη στιγμή μπορεί να πονάω εδώ ή ξέρω εγώ να θέλω να φτιάξω λίγο το διπλοσάγωνο. Οπότε μπορεί να κάνω μια δουλειά με το διπλοσάγωνο. Εμείς τώρα θα κάνουμε μερικές από αυτές, κυρίως έτσι για τόνωση και για να τη βγάλουμε σήμερα το απόγευμα να είμαστε όμορφοι. Λοιπόν, ξεκινάμε από την. Κοίταξε από την θέση ομπρέλα, όπου ανοίγουμε έτσι, ομπρελίστικα, όλο μας από το τρίτο μάτι, δηλαδή έχουμε φύγει από την πύλη, την ανοίξαμε, πάμε να ανοίξουμε το τρίτο μάτι τώρα, στο τσάκρα από κάτω, εντάξει. Ανοίγουμε πολύ ωραία με τα δάχτυλά μας, την ομπρελίτσα μας, να ανοίξει όλο, είναι και ρέζουβάνς, γιατί κρατάμε το σημείο σταθερό, και ανοίγουμε γύρω-γύρω. Οπότε φεύγει και η ρητιδούλα που έχουμε εδώ, τον νεύρο, που είναι εδώ στη μέση. Εντάξει, και ανοίγουμε έτσι προς τα πάνω. Μετά έχει μια πάρα πολύ ωραία, εντάξει, που είναι σχεδόν παρόμοια. Βάζουμε τους δείχτες, εδώ και εδώ, και ανοίγουμε με τους δείχτες. Τα φρύδια. Ναι, πάνω από τα φρύδια. Εντάξει, δηλαδή έχουμε, η προηγούμενη είναι λίγο πιο ελεύθερη, κάτσε να με βλέπει. Η προηγούμενη είναι λίγο πιο ελεύθερη. Αυτή είναι τέτοια. Είναι με τα δύο χέρια. Εντάξει. Είναι εδώ ανοίγει αυτό το